Γεια σας, είμαι ο Νίκος ο Ζάχος και μαζί θα δούμε σήμερα πώς μπορούμε με απλά υλικά να κατασκευάσουμε ηλεκτρονικές πλακέτες. Πάμε να δούμε. Βρισκόμαστε στο χώρο του Εργαστηρίου Τηλεπικοινωνιών του ΕΚ Θεσσαλονίκης. Το εργαστήριο αυτό, μαζί με άλλα, απαρτίζουν το Εργαστηριακό Κέντρο Θεσσαλονίκης. Στεγαζόμαστε σε σχολικό συγκρότημα. Πολλοί από εσάς το γνωρίζετε με το όνομα το Κόκκινο Σχολείο. Είμαστε στην οδό Μοναστηρίου, απέναντι από την πυροσβεστική υπηρεσία. Στα πλαίσια των εργαστηριακών μαθημάτων, κατασκευάζουμε πολύ συχνά ηλεκτρονικές πλακέτες με τη βοήθεια φυσικά των μαθητών του τομέα ηλεκτρονικής των σχολείων μας. Σε αυτό το εργαστήριο έχουμε χρησιμοποιήσει 3 μεθόδους για να κατασκευάσουμε ηλεκτρονικές πλακέτες. Η πλακέτα που βλέπετε είναι ένα αναπτυξιακό για ένα μικροϋπολογιστικό σύστημα. Κατασκευάστηκε με τη βοήθεια τελάρου μεταξωτυπίας. Η μέθοδος αυτή δεν ενδείκνυται για μικρή παραγωγή, μερικών πλακετών δηλαδή για σχολικό εργαστήριο. Πολύ συχνά έχουμε κατασκευάσει πλακέτες χρησιμοποιώντας την μέθοδο της φωτολιθογραφίας. Οι πλακέτες που βλέπετε έχουν κατασκευαστεί με αυτήν την μέθοδο. Πρόκειται για ένα εργαλείο, αυτό που βλέπετε, που επαληθεύει το θεμελιώδη νόμο της μηχανικής. Έχω στη συνέχεια ένα τηλεμετρικό σύστημα. Στο κέντρο βλέπετε τον δέκτη και στο βάθος τον πομπό. Ένα απλό inverter είναι αυτό που βλέπετε τώρα. Αυτές οι πλακέτες έχουν σχεδιαστεί και κατασκευαστεί στο σχολικό εργαστήριο με τη βοήθεια έτοιμων φωτοευαίσθητων υλικών, όπως αυτή εδώ η γαλάζια πλακέτα, με τη μέθοδο της φωτολιθογραφίας που πολλοί ηλεκτρονικοί τη γνωρίζετε ως η μέθοδος με τις φωτοευαίσθητες πλακέτες. Για να χρησιμοποιήσει κανείς αυτή τη μέθοδο θα πρέπει πρώτα να τυπώσει την μακέτα σε διαφάνεια με τη βοήθεια ενός λέιζερ εκτυπωτή. Οι πλακέτες με χρήση φωτολιθογραφίας βγάζουν υψηλής ποιότητας πλακέτες. Έχουν όμως τα μειονεκτήματά τους. Με πιο σημαντικό είναι την χρήση των φωτοευαίσθητων υλικών, τα οποία δυστυχώς δεν μπορούμε να τα συντηρήσουμε για μεγάλο χρονικό διάστημα και πρέπει συχνά να τα ανανεώνουμε. Τα τελευταία χρόνια λοιπόν χρησιμοποιούμε μια άλλη μέθοδο για να κατασκευάσουμε ηλεκτρονικές πλακέτες, πολύ πιο απλή και με πολύ λιγότερα και μη αναλώσιμα υλικά. Οι πλακέτες που βλέπετε είναι κατασκευασμένες με τη βοήθεια μακετών που τυπώθηκαν απευθείας πάνω σε επιφάνειες χαλκού μέσω απλών λέιζερ εκτυπώσεων, αλλά πάνω σε ηλουστρασιόν χαρτί. Οι πλακέτες που χρησιμοποιήσαμε είναι σαν αυτή που βλέπετε στο βάθος, φτιαγμένη από βακελίτη, στην οποία η μία επιφάνεια βρίσκεται πολύ λεπτό φύλλο καθαρού χαλκού. Εδώ βλέπετε μια κατασκευή ενός κλασικού στερεοφωνικού ενισχυτή. Μια ηλεκτρονική ανάφλεξη για ένα μηχανάκι. Ένα αναπτυξιακό σύστημα για τον Arduino. Πλακέτες που δεν έχουν συναρμολογηθεί. Ένας αυτοματισμός για τον έλεγχο αντλίας νερού και ηλεκτροβανών για το ποτίσμα ενός χωραφιού, ενός κήπου. Τα τελευταία χρόνια οι πλακέτες που συναντούμε στο εμπόριο είναι όλες κατασκευασμένες με τη μέθοδο της φωτολιθογραφίας. Είναι πλακέτες υψηλής ανάλυσης, μεγάλης πυκνότητας, σαν αυτές που βλέπετε. Έχω εδώ μια κάρτα από ηλεκτρονικό υπολογιστή, μια πλακέτα από λέβητα αερίου και ένα εργαλείο
για τη μέτρηση ηλεκτρονικών κυκλωμάτων. Πλακέτες που κατασκευάσαμε με αυτήν την μέθοδο σε αυτό το εργαστήριο δεν έχουν κάτι να ζηλέψουν από τις αντίστοιχες βιομηχανικές. Όπως αυτή εδώ. Όποια μέθοδο κατασκευής και να επιλέξουμε, πρέπει να γίνει πρώτα ένα σχέδιο, να κατασκευαστεί μια μακέτα. Να γίνει δηλαδή ένα διάγραμμα το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε για να χαράξουμε τελικά αυτό που ονομάζουμε τυπωμένο κύκλωμα. Για να γίνει αυτό είναι απαραίτητο να χρησιμοποιηθεί κάποιο λογισμικό. Ένα πρόγραμμα δηλαδή σε ηλεκτρονικό υπολογιστή που μας δίνει τη δυνατότητα να δημιουργήσουμε καταρχήν το κυκλωματικό διάγραμμα. Τις συνδέσεις δηλαδή μεταξύ των εξαρτημάτων που απαρτίζουν το ηλεκτρονικό κύκλωμα. Στη συνέχεια, με βάση το κυκλωματικό διάγραμμα, πρέπει να γίνει ο σχεδιασμός του τυπωμένου κυκλώματος. Πάλι με κάποιο λογισμικό. Και βέβαια είναι πιθανό να απαιτείται να δούμε και ένα μοντέλο, ένα τρισδιάστατο μοντέλο της μορφής που θα έχει η πλακέτα μας πριν να γίνει η κατασκευή της. Για όλα αυτά λοιπόν χρησιμοποιούμε λογισμικό. Σε αυτό το μικρό σεμινάριο δεν θα μιλήσουμε για τα προγράμματα σχεδιασμού ηλεκτρονικών τυπωμένων κυκλωμάτων. Ίσως να το κάνουμε κάποια άλλη φορά. Σήμερα θα ασχοληθούμε με τη μέθοδο μόνο κατασκευής του τυπωμένου κυκλώματος που χρησιμοποιούμε τα τελευταία χρόνια σε αυτό το σχολικό εργαστήριο. Από το σχολικό βιβλίο «Αναλογικά ηλεκτρονικά», το εργαστηριακό του μέρος, επιλέγουμε την άσκηση 28 στις τελευταίες σελίδες του βιβλίου. Σε αυτή την άσκηση, ο μαθητής καλείται να κατασκευάσει ένα ηλεκτρονικό κύκλωμα και να κάνει κάποιες μετρήσεις. Κανονικά, το κύκλωμα θα το κατασκευάσει στην πειραματική διάταξη που ονομάζουμε raster. Εμείς όμως θα χρησιμοποιήσουμε αυτήν την άσκηση για να κατασκευάσουμε το κύκλωμα σε ηλεκτρονική πλακέτα. Η άσκηση λοιπόν μελετά έναν ενισχυτή ισχύως. Έναν απλό μικρό ενισχυτή που μπορεί να οδηγήσει ένα μεγάφωνο. Να πάρει στην είσοδό του ένα σήμα, να το μεγενθύνει σε τάση και σε ρεύμα και να οδηγήσει τελικά το μεγάφωνο. Εδώ βλέπετε το κυκλωματικό διάγραμμα που πρέπει να μεταφέρουμε σε σχέδιο στον ηλεκτρονικό υπολογιστή και από αυτό να εξάγουμε το τυπωμένο κύκλωμα για να το χρησιμοποιήσουμε για να κατασκευάσουμε την ηλεκτρονική πλακέτα. Με τη βοήθεια των μαθητών της γάμα τάξης ηλεκτρονικής μεταφέραμε το κυκλωματικό διάγραμμα του ενισχυτή ισχύως στο κατάλληλο λογισμικό. Εδώ βλέπετε λοιπόν το διάγραμμα στον ηλεκτρονικό μας υπολογιστή. Χρησιμοποιώντας λοιπόν το κατάλληλο εργαλείο από αυτό το κυκλωματικό διάγραμμα, υλοποιήσαμε το σχεδιασμό αυτής της μακέτας. Είναι η μακέτα που θα μας δώσει τη δυνατότητα μετά από εκτύπωση να σχεδιάσουμε το τυπωμένο κύκλωμα. Μπορούμε βέβαια να δούμε και πώς είναι κατασκευασμένη η πλακέτα όταν θα έχει δημιουργηθεί. Περιμένουμε να έχει αυτήν την μορφή. Στόχος μας λοιπόν είναι να κατασκευάσουμε αυτήν ακριβώς την ηλεκτρονική πλακέτα, όπως την βλέπουμε στο λογισμικό, στην πραγματικότητα. Χρησιμοποίησαμε δηλαδή το λογισμικό για να παράγουμε τη μακέτα. Τη μακέτα που θα χρησιμοποιήσουμε για να χαράξουμε
το φύλλο χαλκού πάνω στο ηλεκτρονικό τυπωμένο κύκλωμα. Από τον ηλεκτρονικό υπολογιστή δηλαδή, στο τέλος πήραμε εκτυπώσεις. Έχω τη μακέτα μου τυπωμένη σε 4 αντίγραφα. Αυτή η εκτύπωση έχει γίνει σε απλό χαρτί Α4. Η μέθοδος που θα χρησιμοποιήσουμε για να κατασκευάσουμε την πραγματική πλακέτα, όπως σας είπα και νωρίτερα, πρέπει να χρησιμοποιήσει εκτυπώσεις που θα μεταφερθούν απευθείας πάνω στην επιφάνεια του χαλκού. Για να γίνει αυτό πρέπει να κάνω εκτύπωση σε ηλουστρασιόν χαρτί. Εμείς χρησιμοποιήσαμε χαρτί από απλό περιοδικό και πήραμε τις εκτυπώσεις που βλέπετε αμέσως μετά. Εδώ λοιπόν με τις εκτυπώσεις ξεκινάει η κατασκευή της πραγματικής πλακέτας. Θα αφήσουμε τον ηλεκτρονικό υπολογιστή και τα μοντέλα και θα περάσουμε στην περιγραφή αναλυτικά της κατασκευής. Πάμε να τη δούμε. Για να δούμε τα υλικά και τα εργαλεία που θα χρησιμοποιήσουμε. Ξεκινάμε με πρώτη ύλη φύλλα βακελίτη επιστρωμένα με χαλκό. Θα χρειαστεί να κόψουμε αυτά τα φύλλα στις διαστάσεις της πλακέτας που επιθυμούμε να κατασκευάσουμε. Θα χρειαστούμε λοιπόν ένα μικρό δισκοπρίον. Στη συνέχεια θα πρέπει να περάσουμε το υλικό της εκτύπωσης, θυμηθείτε από το λέιζερ εκτυπωτή που κάναμε πάνω στο illustration χαρτί, πάνω στον χαλκό. Αυτό θα το κάνουμε ξαναθερμαίνοντας την εκτύπωση, όπως έκανε δηλαδή ο λέιζερ εκτυπωτής για να σταθεροποιήσει το τόνερ πάνω στο χαρτί. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε ένα απλό σίδερο για να ζεστάνουμε ξανά το τόνερ και να το κολλήσουμε πάνω στο χαλκό. Αφού το κάνουμε αυτό, θα πρέπει να προχωρήσουμε στην αποχάλκωση. Για την αποχάλκωση θα χρησιμοποιήσουμε διάλειμμα τριχλωριούχου σιδήρου. Φυσικά θα χρειαστούμε και μερικά λεκανάκια. Μετά την αποχάλκωση θα χρειαστεί να τρυπήσουμε την πλακέτα. Πολύ βοηθάει σε αυτό ένα μικρό τρυπανάκι το οποίο βρίσκεται πάνω σε ειδική βάση. Μετά το τρύπημα η πλακέτα μας πρέπει να καθαριστεί. Αφού καθαριστεί με κάποιο διαλυτικό, φερρυπίν βενζίνη ή νήτρο, μπορεί να γίνει η συναρμολόγηση. Αρχικά θα κόψουμε την πλακέτα σε διαστάσεις λίγο μεγαλύτερες από αυτές της εκτύπωσης. Εμείς χρησιμοποιήσαμε ένα μικρό δισκοπίον. Θα πρέπει να καθαρίσουμε τις ακμές της πλακέτας από τυχόν γρέζια. Η επιφάνεια του χαλκού πρέπει να είναι πολύ καθαρή. Θα χρησιμοποιήσουμε λίγο σύρμα καθαρισμού για να απομακρύνουμε τυχόν ακαθαρσίες.
Με λίγο διαλυτικό απομακρύνουμε οποιαδήποτε λιπαρή ουσία υπάρχει πάνω στην επιφάνεια του χαλκού. Εμείς χρησιμοποιήσαμε βενζίνα. Περνάμε τώρα στην αποτύπωση της εκτύπωσης πάνω στην επιφάνεια του χαλκού. Έχουμε τις πλακέτες μας κομμένες και καθαρές, έτοιμες ώστε να τοποθετήσουμε επάνω σε αυτές τις εκτυπώσεις που κάναμε στο ηλουστρασιόν χαρτί. Προφανώς η πλευρά της εκτύπωσης, το μαύρο δηλαδή χρώμα, θα πρέπει να έρθει σε επαφή πάνω στην επιφάνεια του χαλκού. Έχουμε το σίδερο πολύ ζεστό, στην μέγιστη δηλαδή θέρμανση που μπορεί να προκαλέσει, και πατάμε προσεκτικά, σταθερά και δυνατά, ώστε να λιώσουμε πάλι το τόνερ και να κολλήσει το ηλουστρασιόν χαρτί μαζί με το τόνερ πάνω στην επιφάνεια του χαλκού. Θα χρειαστεί λίγος χρόνος. Βλέπετε ότι το χαρτί έχει κολλήσει καλά πάνω στην πλακέτα. Μπορούμε τώρα με οδηγό την εκτύπωση που βρίσκεται κολλημένη πάνω στην πλακέτα να κόψουμε, χρησιμοποιώντας το μικρό μας δισκοπρίωνο, ακριβώς την πλακέτα στις διαστάσεις της εκτύπωσης. Αν παρατηρήσουμε ότι σε κάποια σημεία δεν έχει κολλήσει καλά το χαρτί πάνω στην πλακέτα, αν δούμε να υπάρχουν φουσκαλίτσες από κάτω, τότε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μία καρφίτσα και να τρυπήσουμε στα σημεία που είναι οι φουσκάλες, σημειακά εδώ και εκεί, και στη συνέχεια να ξαναπατήσουμε την εκτύπωσή μας με το σίδερο. Οι τρύπες που κάνουμε με την καρφίτσα θα βοηθήσουν ώστε να φύγει ο αέρας που έχει συγκεντρωθεί κάτω από το χαρτί. Τρυπάμε λοιπόν και ξαναπατάμε με το σίδερο. Το επόμενο στάδιο είναι να διώξουμε το χαρτί πάνω από την πλακέτα. Για να το κάνουμε αυτό θα χρησιμοποιήσουμε νερό. Η κυταρίνη που απαρτίζει το χαρτί διαλύεται σε νερό. Επομένως μπορούμε να διαλύσουμε την κυταρίνη, να φύγει το χαρτί πάνω από την πλακέτα και να μείνει όμως το υλικό της εκτύπωσης, το τόνερ που τώρα έχει κολλήσει πάνω στην επιφάνεια του χαλκού.
Εδώ έχουμε ήδη βυθίσει τις πλακέτες μας μέσα σε λεκανάκια με νερό και θα τις αφήσουμε λίγη ώρα, ίσως μισή ώρα, ίσως και περισσότερο, μέχρι να ποτιστεί το υλικό του χαρτιού με νερό και να αρχίσει να διαλύεται. Μπορούμε, αν θέλουμε, με λίγο σύρμα καθαρισμού να τρίψουμε ελαφριά την πάνω πλευρά του χαρτιού. Αυτό θα βοηθήσει να σπάσει το ηλουστρασιόν που βρίσκεται από πάνω, θυμηθείτε χρησιμοποίησαμε ηλουστρασιόν χαρτί, έτσι ώστε να περάσει πολύ πιο γρήγορα το νερό μέσα στην κυταρίνη του χαρτιού. Θα σπάσουμε λοιπόν από πάνω το ηλουστρασιόν και θα περιμένουμε, έχοντας τις πλακές μέσα στα λεκανάκια με νερό, για όσο χρόνο χρειαστεί ώστε το χαρτί να αρχίσει να διαλύεται. Οι πλακέτες μας είναι κάμποση ώρα μέσα στο νερό. Μπορούμε, αν θέλουμε, να τις αφήσουμε αρκετή ώρα, πολλή ώρα, ίσως και μια μέρα, ώστε το χαρτί να διαλυθεί τελείως. Αν βιαζόμαστε όμως, όπως εμείς τώρα, μπορούμε να αρχίσουμε να τρίβουμε το χαρτί με το δάχτυλό μας, όπως βλέπετε, για να διώξουμε πολύ πιο γρήγορα το χαρτί πάνω από τις πλακέτες. Μη στεναχωριέστε, δεν πρόκειται να ξεκολλήσει το τόνερ. Αυτό είναι πολύ καλά κολλημένο πάνω στο χαλκό, από την κάτω πλευρά του χαρτιού. Αφού φύγει το περισσότερο χαρτί, μπορούμε με ένα σκληρό πινέλο, βρέχοντας συνέχεια την πλακέτα, να καθαρίσουμε πολύ καλά και με σημαντική λεπτομέρεια σε κάθε γωνία όλο το χαρτί πάνω από την πλακέτα. Εμείς δεν είχαμε σκληρό πινέλο, οπότε κόψαμε στο μισό μήκος τα τριχίδια ενός μαλακού πινέλου και το κάναμε σκληρό. Η διαδικασία συνεχίζεται μέχρι να καθαρίσει καλά το χαρτί. Αρχίζουμε και βλέπουμε τις οπές στα διάφορα σημεία σύνδεσης, λεπτομέρεια πάνω στην πλακέτα. Και όπως θα δείτε και εσείς, το τόνερ είναι πολύ καλά κολλημένο, δεν φεύγει από την πλακέτα, το χαρτί απομακρύνεται πλήρως και οι πλακέτες μας σιγά σιγά είναι έτοιμες για το επόμενο στάδιο επεξεργασίας, που είναι η αποχάλκωση. Νάτες λοιπόν οι πλακέτες μας όπως είναι, μετά την αποτύπωση της λέιζερ εκτύπωσης πάνω στο χαλκό. Παρατηρούμε ότι έχει κολλήσει πολύ καλά η εκτύπωση και τώρα είναι έτοιμες για το επόμενο στάδιο, που είναι το στάδιο της αποχάλκωσης. Τις έχουμε βάλει λοιπόν στα λεκανάκια μας, μπρούμητα και με προσοχή, ώστε να μην ακουμπούν στον πάτο της λεκάνης. Θα ρίξουμε μέσα στα λεκανάκια διάλειμμα τριχλωριούχο σιδήρου.
Προσοχή με τον τριχλωριούχο σίδερο, δεν είναι και πολύ δραστικός, αρκεί βέβαια να μην πάει στα μάτια. Αλλά σε οτιδήποτε πέσει επάνω θα το λερώσει ανεξίτηλα. Το διάλειμμα μας πρέπει να σκεπάζει το χαλκό για να μπορεί να τον οξυδώσει. Ανάλογα με την πυκνότητα του διαλύματος, η αντίδραση θα γίνει γρηγορότερα ή συντομότερα. Περίπου η χρόνη είναι της τάξης της μισής ώρας και χρειάζεται να αναδεύουμε ελαφριά κάθε λίγο ώστε να φύγουν τυχόν φυσαλίδες που έχουν δημιουργηθεί. Θα περιμένουμε λοιπόν μέχρι να ολοκληρωθεί η αποχάλκωση. Οι πλακέτες μας μείναν περίπου μισή ώρα στο διάλειμμα τριχλωριούχου σιδήρου και έχουν χαραχθεί αρκετά ώστε να μπορέσουμε να προχωρήσουμε στο επόμενο στάδιο της κατασκευής. Θα τις πίνουμε βέβαια καλά με καθαρό νερό. Η αλήθεια είναι ότι παιδευτήκαμε αρκετά με αυτά εδώ τα μικροσκοπικά λεκανάκια. Αν κάποιος θέλει να κάνει ταχύτερα τη δουλειά του, με περισσότερες ή μεγαλύτερες πλακέτες, το καλύτερο είναι να χρησιμοποιήσει ένα μπάνιο αποχάλκωσης σαν αυτό εδώ. Κανονικά είναι γεμάτο με υγρό αποχάλκωσης μέχρι κάποια στάθμη και οι πλακέτες τοποθετούνται κατακόρυφα σε τετράδες ή οχτάδες σε αυτόν τον ειδικό συλλέκτη και βυθίζονται μέσα στο υγρό αποχάλκωσης. Ως υγρά αποχάλκωσης μπορούν να χρησιμοποιηθούν και άλλα υλικά. Καλό είναι το νητρικό οξύ ή το διάλειμμα υδροχλωρικού οξέως μαζί με οξυζενέ. Εμείς χρησιμοποίησαμε αραιό διάλειμμα τριχλωριούχου σιδήρου γιατί τα διάφορα οξέα όπως το υδροχλωρικό ή το νητρικό δημιουργούν ατμούς που είναι επικίνδυνο να τους εισπνέουμε και είναι πολύ εύκολο να προκαλέσουμε εγκάβματα. Η χρήση ενός διαλύματος τριχλωριούχου σιδήρου είναι αρκετά ασφαλής για να μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε ένα σχολικό εργαστήριο. Σημαντικό κομμάτι της κατασκευής είναι το τρύπημα της πλακέτας. Με ένα μικρό δράπανο πάνω σε βάση και με τρυπάνι διαμέτρου 1 χιλιοστού κάνουμε προσεκτικά τις τρύπες, μία-μία τις τρύπες. Προσέξτε ότι κάνουμε το τρύπημα πριν να κόψουμε τις πλακέτες, πριν να τις ξεχωρίσουμε μεταξύ τους. Αυτό γιατί η μεγαλύτερη πλακέτα μας δίνει τη δυνατότητα να τη χειριστούμε καλύτερα. Αν θέλουμε να κάνουμε μεγαλύτερη παραγωγή, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε περισσότερες από μία πλακέτες στιβαγμένες η μία πάνω στην άλλη. Αρκεί να σημαδέψουμε σωστά
και να τις ταιριάξουμε ακριβώς την μία πάνω στην άλλη σε ένα μικρό πακετάκι με 4 ας πούμε πλακέτες. Έτσι το τρύπημα μπορεί να γίνει ταυτόχρονα σε 4, πολύ πιο γρήγορα. Το ξανακάνω. Αλλά θα πλησιάσω. Μένει τώρα να χωρίσουμε τις πλακέτες. Θα το κάνουμε με το δισκοπρίωνο. Πολύ προσεκτικά κόβουμε και ξεχωρίζουμε τις πλακέτες μεταξύ τους. Αν θέλουμε πάλι, μπορούμε να κόψουμε τις πλακέτες χαράζοντας πρώτα με μία φαλτσέτα. Πάλι με πολύ προσοχή για να μην κόψουμε τα χέρια μας. Μπορούμε να χωρίσουμε τις πλακέτες σπάζοντας εκεί που χαράξαμε, χρησιμοποιώντας μία γωνία. Καλό είναι να αξίσουμε τις ακμές για να διώξουμε τυχόν γράζια. Οι πλακέτες μας μετά την αποχάλκωση και το τρύπημα. Είναι σχεδόν έτοιμες για συναρμολόγηση. Θα αφιερώσουμε λίγο χρόνο για να ανιχνεύσουμε τυχόν ατέλειες. Εδώ για παράδειγμα βλέπω ότι έχω κομμένο χαλκοδιάδρομο. Με αυτή τη μέθοδο προκύπτουν ατέλειες σε μερικές από τις πλακέτες μας. Δεν μας πειράζει όμως. Μπορούμε να τις διορθώσουμε με διάφορους τρόπους, κολλώντας ένα μικρό κομματάκι καλώδιο. Το θέμα είναι ότι εμείς με αυτόν τον τρόπο κατασκευάζουμε πρωτότυπα. Και αυτή η μέθοδος μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε τα πρωτότυπα σε μερικές ώρες. Και όχι ημέρες ή εβδομάδες που θα χρειαζόμασταν αν είχαμε παραγγείλει αυτές τις πλακέτες από κάποιον βιομηχανικό κατασκευαστή. Αν θέλουμε βέβαια να κάνουμε μεγάλη παραγωγή, αυτή η μέθοδος δεν είναι η καλύτερη. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την μέθοδο της μεταξωτυπίας που δίνει πολύ ευκρινέστερα και καλύτερα και πιο αξιόπιστα κυκλώματα. Μπορούμε βέβαια να κάνουμε μια μεγάλη παραγγελία από έτοιμες πλακέτες από έναν βιομηχανικό κατασκευαστή. Η μέθοδος αυτή συνδυάζει ευκολία, ταχύτητα και πολύ φθηνά υλικά στην κατασκευή. Την χρησιμοποιούμε εμείς στο 13ο ΕΠΑΛ Θεσσαλονίκης, γιατί θέλουμε τις κατασκευές μας να τις δούμε να λειτουργούν πολύ γρήγορα, σε μερικές μέρες.
Μπορούμε να διατηρήσουμε αποθηκευμένες τις πλακέτες μας όσο καιρό θέλουμε. Δεν θα πάθουν απολύτως τίποτα. Το τόνερ που βρίσκεται κολλημένο πάνω στο χαλκό προστατεύει από την οξύδωση. Όταν όμως θελήσουμε να κάνουμε τη συναρμολόγηση, να τοποθετήσουμε δηλαδή τα εξαρτήματα και να τα συγκολλήσουμε στην πλακέτα, πρέπει να απομακρύνουμε το μαύρο τόνερ που βλέπετε τώρα πάνω στις πλακέτες. Μπορούμε να το κάνουμε με οποιοδήποτε διαλυτικό. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε λίγο σύρμα καθαρισμού, βουτυγμένο μέσα σε βενζίνη. Θα χρειαστεί να τρίψουμε για λίγο και μετά να καθαρίσουμε με χαρτί καθαρισμού, βουτυγμένο επίσης στο διαλυτικό. Έχουμε την πλακέτα μας έτοιμη για συναρμολόγηση. Θα ξεκινήσουμε τοποθετώντας βραχικυκλώματα και αντιστάσεις. Θα τα τοποθετήσουμε από την πλευρά των υλικών και θα τα συγκολλήσουμε από την πλευρά του χαλκού με το κολλητήρι. Κόβουμε τους ακροδέκτες με τον πλαγιοκόφτη και κάθε φορά τσεκάρουμε αν η κόλληση είναι εντάξει. Μερικά από τα εξαρτήματά μας έχουν αποθηκευθεί για καιρό, με αποτέλεσμα να μην κολλούν και τόσο εύκολα και ενδεχομένως να δημιουργήσουν ψυχρές κολλήσεις. Έχει οξυδωθεί η επιφάνεια του μετάλλου και δεν κολλάει τόσο εύκολα. Προσέχουμε λοιπόν να διορθώσουμε τυχόν ψυχρές κολλήσεις. Έχουμε τοποθετήσει τα πρώτα εξαρτήματα. Θα συγκολλήσουμε τώρα το ολοκληρωμένο κύκλωμα. Το μυστικό για να κάνουμε καλές κολλήσεις είναι να ζεσταίνουμε με τη μύτη του κολλητηριού τον ακροδέκτη και το χαλκό και να σμπρώξουμε την κόλληση όχι πάνω στη μύτη του κολλητηριού, ίσως να το κάνουμε λίγο αρχικά για να μεταδώσουμε τη θερμότητα, αλλά να σμπρώξουμε την κόλληση στα μέταλλα που θέλουμε να συγκολλήσουμε. Ζεσταίνω τον ακροδέκτη και το χαλκό και σμπρώχνω την κόλληση στα μέταλλα που θέλω να συγκολλήσω, όχι πάνω στη μύτη του κολλητηριού. Δοκιμάστε το.
Με το κολλητήρι μεταφέρω τη θερμότητα και σμπρώχνω την κόλληση στους ακροδέκτες και στο χαλκό. Το ολοκληρωμένο κύκλωμα έχει συγκολληθεί σωστά. Πάμε τώρα να κολλήσουμε τους πυκνοτές. Θα τοποθετήσουμε τώρα τα τρανζίστορ ισχύως. Έχουμε αφήσει χώρο για να τοποθετήσουμε μεταλλικό απαγωγό θερμότητας, ψύκτρα την ονομάζουμε, αν χρειαστεί. Να κολλήσουμε τα τρανζίστορ. Και να κόψουμε τους ακροδέκτες που περισσεύουν. Τους ακροδέκτες τους κόβουμε έναν, ακόμα και αν είναι κοντά μεταξύ τους, και για να βλέπουμε πόσο καλά έχουν συνδεθεί, αλλά και για να μην εξασκήσουμε μεγάλη ροπή, πιέζοντας ταυτόχρονα δύο, και ξυλώσουμε το σημείο σύνδεσης. Η πλακέτα μας είναι σχεδόν έτοιμη. Χρειάζεται να τοποθετήσουμε καλώδια. Ένα ζευγάρι καλωδίων για την τροφοδοσία με τάση. Ο ενισχυτής μας δουλεύει στα 12 βόλτ. Ένα ζευγάρι καλωδίων για την είσοδο του κυκλώματος. Και ένα ζευγάρι καλωδίων για την έξοδο. Πάλι θα κόψουμε τους ακροδέκτες που περισσεύουν. Μετά τη συναρμολόγηση, συνήθως καθαρίζουμε την πλακέτα με κάποιο διαλυτικό. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε πάλι λίγη βενζίνα. Ένα σκληρό πινέλο και καθάρισμα.
Αφού γίνει το καθάρισμα, μπορούμε με ένα απλό βερνίκι μετάλλου να βερνικώσουμε την επιφάνεια του χαλκού και της κολλήσης, για να διατηρήσουμε την πλακέτα μας γυαλιστερή για πολλά χρόνια. Δεν θα το κάνουμε τώρα, γιατί θέλουμε να κάνουμε πρώτα τις μετρήσεις μας. Δείτε τώρα πώς φαίνεται η πλακέτα μας σε σχέση με το μοντέλο που χρησιμοποιήσαμε για να σχεδιάσουμε το κύκλωμα. Η πλακέτα μας και πίσω η μακέτα. Βλέπουμε την τρισδιάστατη μακέτα, την πλευρά του χαλκού, το τυπωμένο κύκλωμα και την πλακέτα μας όπως είναι στην πραγματικότητα. Έχουμε βάλει το κύκλωμά μας σε λειτουργία. Το έχουμε τροφοδοτήσει με τάση τροφοδοσίας 12 βολτ. Έχουμε συνδέσει μία γεννήτρια στην είσοδό του και ένα μεγάφωνο στην έξοδο. Θα θέσω τη γεννήτρια σε λειτουργία. Ακούμε τον ήχο και βλέπουμε στον παλμογράφο το σήμα που παράγεται στην έξοδο. Μπορούμε να παίξουμε με τη συχνότητα. Το κύκλωμά μας μοιάζει να λειτουργεί κανονικά. Τα τρανζίστορ ισχύως δεν ζεσταίνονται πολύ και η πλακέτα μας είναι έτοιμη και ολοκληρωμένη. Αυτό ήταν το βιντεάκι μας. Σας ευχαριστούμε που το παρακολουθήσατε. Για οτιδήποτε θέλετε να προσθέσετε ή για απορίες που τυχόν έχετε, κάντε το κάτω στα σχόλια. Να ευχαριστήσω τους μαθητές της Γ τάξης ηλεκτρονικής του 13ου ΕΠΑΛ που βοήθησαν. Να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον Δημήτρη και τον Αντώνη που βοήθησαν τόσο στις κατασκευές αλλά και στα γυρίσματα αυτού του βίντεο. Αν πραγματικά σας άρεσε το βιντεάκι μας, κάντε ένα like και γραφτείτε στο κανάλι μας. Σας ευχαριστούμε πολύ και καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε. Γεια σας!